να ακούσετε για ένα πρόγραμμα που λέγεται 6Z100. Είναι ένα πρόγραμμα ανάπτυξης δικτύου. Δεν είναι για όλους, προειδοποιώ. Είναι για μερικούς ανθρώπους. Για όσους θέλουν να πάτε γρήγορα την επιχείρηση. Τι θέλετε να πάτε γρήγορα? Ωραία. Οι υπόλοιποι δεν χρειάζεται να κάτσετε. Ποιοι θέλετε να γίνετε διαμάτια? Λοιπόν, το πρόγραμμα 6Z100 λέει το εξής. Εδώ είστε εσείς. Με το που κάνετε μία νέα εγγραφή, μέσα σε 72 ώρες πρέπει εσείς να πάτε και να του βγάλετε την τριάδα του. Όταν λέω σε 72 ώρες, με το που γραφτεί, την ίδια στιγμή που γράφετε, τι του λέγαμε μέχρι τώρα? Πήγαινε στο σπίτι σου, πήγαινε, φτιάξε μια λίστα, θα μπει στο education, πρέπει να δεις τα βασικά βιντεάκια κτλ. Δεν αλλάζουν αυτά, έτσι και πρέπει να τα κάνει. Αλλά αν θέλεις να ακολουθήσεις αυτό το πρόγραμμα, που ξαναλέω δεν είναι υποχρεωτικό και δεν είναι για όλους, εκεί επί τόπου με το που το γράψεις, κάθεσαι και του λες, να σου πω νέα, πες μου 3 ανθρώπους, φίλους σου, κολλητούς κτλ. Που είναι η τριάδα σου. Αυτούς που θεωρείς ότι είναι δεδομένο αυτοί οι πρώτοι που θα μπουν. Σου λέει, ο Μάκης, η Μαρία κτλ. Ωραία. Δώσε μου άλλους 3 αναπληρωματικούς. Σου δίνει και 3 αναπληρωματικούς. Δώσε μου άλλους 3 β' αναπληρωματικούς. Θες να του βγάλεις περίπου 9 με 10 άτομα εκείνη τη στιγμή σε ένα χαρτί. Την ώρα που σου λέει ονόματα, εσύ τα σημειώνεις σε ένα χαρτί. Και εκεί επί τόπου στην εγγραφή του, του λες: ωραία, πάρ' του τηλέφωνο και κλείσε μου το βράδυ να βρεθούμε. Πότε, σήμερα? Ναι, σήμερα. Δεν μπορώ σήμερα. Ωραία, αύριο. Μεθαύριο. Μέσα στις πρώτες 72 ώρες, εσύ ο ίδιος θέλεις να πας με τον καινούριο και να δεις τους ανθρώπους που θεωρεί δεδομένους, που θα τους έχει προσκαλέσει φιλικά. Μπορεί να μην έχει ακούσει όλη την πρόσκληση ακριβώς πώς να την κάνει, μπορεί η πρόσκληση να είναι πιο τσαπατσούλικη, αλλά η σημασία έχει γρήγορα να σου φέρει τους ανθρώπους του και εσύ να του βγάλεις την τριάδα του. Δηλαδή στο ραντεβού, στις πρώτες του 3 μέρες, να γραφτεί ο 1, ο 2 και 3. Όταν θα πας εσύ στο ραντεβού και θα έχει, ξέρω εγώ, 5, 6, 7 ανθρώπους, εσένα σε ενδιαφέρει να γραφτούν τουλάχιστον 3. Και τους το λες, πουλάς την τριάδα. Μιλάς για τη σημαντικότητα της τριάδας. Ξέρουμε πόσο σημαντική είναι η τριάδα? Ναι, γιατί αυτός που θα μπει στην τριάδα σου ουσιαστικά κληρονομεί το 1 τρίτο του δικτύου σου. Στο Matrix, bonus. Ναι. Εδώ και 1,5 χρόνο που λειτουργεί η εταιρεία, έχουμε παραδείγματα ανθρώπων οι οποίοι μπήκαν στην τριάδα κάποιον άλλον και έχουν πάρει. Έχουν ευλογηθεί αρκετά. Τέλεια. Αυτές οι ιστορίες λοιπόν, εγώ τις λέω. Και λέω λοιπόν σε αυτούς τους ανθρώπους, κοιτάξτε να δείτε, σήμερα 3 από εσάς θα πάρουν τις θέσεις εδώ, τις πρώτες 3 θέσεις του νέα. Ποιοι είστε εσείς που θέλετε να γραφτείτε τώρα επί τόπου? Μπορεί αυτοί οι 3 για να γραφτούν επί τόπου να είναι τι εγγραφές? Μηνιαίες. Γιατί θέλω να τους γράψω εκείνη τη στιγμή. Εάν γράψω κάποιον μηνιαίο, που ουσιαστικά τι σημαίνει ότι κλειδώνει τη θέση του, εγώ το ρωτάω πότε θες να γίνεις τρίμηνος, πότε θες να γίνεις ετήσιος, τι είναι αυτό που θέλεις να κάνεις ουσιαστικά. Κάνω το κλασικό κλείσιμο, μπορεί να σου πει τέλος του μήνα που θα πληρωθώ, θα κάνω την αναβάθμισή μου στο τρίμηνο. Ή σε 10 μέρες θα κάνω την αναβάθμισή μου στο ετήσιο κτλ. Οκ, το κρατάς, αλλά θες επί τόπου να πάρεις 3 φορές από $28 και πλάκ να κλειδώσεις την τριάδα. Αυτό το πράγμα τώρα το ξανακάνεις κατευθείαν. Από αυτούς εδώ τους 3 παίρνεις το πιο έτοιμο, το πιο φιλόδοξο, το πιο αυτό που καίγεται, ας υποθέσουμε ότι είναι αυτός, και πηγαίνεις πάλι εσύ και του κάνεις ακριβώς την ίδια διαδικασία. Και του βγάζεις την τριάδα. Εσύ πηγαίνεις με αυτόν στα ραντεβού του και βγάζεις την τριάδα. Σε πόσες ώρες? Σε 72 ώρες. Αν γίνεται και την ίδια μέρα. Από αυτούς τους 3, εσύ παίρνεις το πιο έτοιμο και του βγάζεις πάλι την τριάδα. Παίρνεις το πιο έτοιμο και του βγάζεις την τριάδα. Αυτό το πράγμα θα το κάνεις 8 φορές. Σαν συνταγή για γλυκό δεν είναι? Δεν είναι ωραίο έτσι, ξέρεις, όταν υπάρχουν συγκεκριμένες οδηγίες και σου δίνει και την ψευδέστηση, ας πούμε, ότι μόνο έτσι δουλεύει το πρόγραμμα. Άμα το κάνουμε 7 ή 9 δεν δουλεύει. Η αλήθεια είναι γιατί έχουμε βάλει 8. Μπράβο, γιατί μέχρι τα 8 επίπεδα εσύ πληρώνεις στο Matrix. Θέλεις λοιπόν προσωπικά εσύ ο ίδιος να οδηγήσεις στο βάθος και να βγάλεις 8 τριάδες. 8 φορές να κάνεις αυτό το πράγμα.
Εάν το κάνεις αυτό, ξέρεις πόσα άτομα θα έχουν γραφτεί? 25. Εσύ ουσιαστικά θα έχεις βοηθήσει να δημιουργηθούν 25 γραφές. Σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα. Εδώ πέρα υπάρχουν 3 πράγματα, 3 αρχές που δίνουμε βάση. 1. Για να λειτουργήσει αυτό το πρόγραμμα θέλει ταχύτητα. Αλλιώς δεν λειτουργεί. Θέλει μπαμ, εκεί, στο φτερό. Την τριάδα τη βγάζεις γρήγορα, άμεσα. Δεύτερον, την αίσθηση του επίγοντος. Την αίσθηση του επίγοντος τη δημιουργείς καθώς πηγαίνεις στο βάθος και μιλάς, λες τις ιστορίες που έχεις κάνει με τους προηγούμενους. Όταν δηλαδή εσύ είσαι εδώ, στο ραντεβού που είσαι εδώ με τον Κώστα, για να μιλήσεις στους δικούς του, λες ότι χτες ήσουνα με την Κατερίνα, προχθές ήσουνα με τη Μαρία, εδώ με τον Νίκο και βγάλαμε την τριάδα. Τις ιστορίες των προηγούμενων εσύ τις λες και τις χρησιμοποιείς για να δημιουργήσεις ταχύτητα και την αίσθηση του επίγοντος. Και τους λες ότι σήμερα, παιδιά, θα γραφτεί η τριάδα του Κώστα. Η αίσθηση του επίγοντος είναι πάρα πολύ σημαντική. Και τρίτον, η έννοια της τριάδας. Αυτό το πρόγραμμα για να λειτουργήσει, για να το λειτουργήσεις, εσύ πρέπει να ξυπνάς και να κοιμάσαι με τον αριθμό 3. Να βλέπεις παντού 3. 3 παντού. Πηγαίνεις για φαγητό, παρακίνεις 3 μακαρονάδες. 3 σαλάτες. 3 κρασιά. Περνάς ανά 3 στεφανάρια. Ένα πράσινο, εσύ περνάς 3. Βλέπεις γενικά το 3 παντού. Βλέπεις ανθρώπους μπροστά και λες 30, εσύ έχεις κάνει 30. Δηλαδή πρέπει να σκέφτεσαι και να κοιμάσαι συνέχεια με τον αριθμό 3. Εάν το κάνεις αυτό το πράγμα, δημιουργείς τον αναδιπλασιασμό, γιατί προσέχετε τι λέει ο αναδιπλασιασμός. Υπάρχει μια αρχή του Παρέτο στα οικονομικά που λέει ότι το 20% των ανθρώπων παράγουν το 80% των αποτελεσμάτων. Από τις 25 καινούργιες εγγραφές που έχεις φέρει εσύ με προσωπική σου δουλειά, το 20% πόσες είναι? 5. Άρα οι 5 θα σε αναδιπλασιάσουν. Εσύ δεν χρειάζεσαι 5, εσύ χρειάζεσαι 3, λιγότερους από 5. Εάν 3 άτομα από αυτά τα 25 σε δούνε και πούνε ωραία θα κάνω και εγώ το ίδιο, δηλαδή έρθει αυτός εδώ και την ώρα που εσύ αρχίζεις και του δημιουργείς βάθος από εκεί, πιάσει μια άλλη του γραμμή και πει ωραία αρχίζω και εγώ να κάνω το ίδιο. 3 άτομα από τους 25 που θα πάνε να κάνουν ακριβώς το ίδιο. Πόσα άτομα είναι αυτά? Εάν οι 3 κάνουν το ίδιο πράγμα, δεν θα... Μπράβο. Είναι συν 75 γραφές. 75 αυτοί οι 3 και 25 που έκανες εσύ, αυτό το πόδι έχει πάει στο 100. Αυτός εδώ γίνεται ζαφύρι, οπότε εσύ έχεις ένα πόδι ζαφύρι 100. Εάν εσύ αυτό το κάνεις με 6 πόδια σου, μα πώς έχω 6 πόδια εδώ, αφού εδώ στο μάτι έχουμε μόνο 3. Hello. Πόσα πόδια μπορείς να έχεις? Άπειρα. Όσες προσωπικές εγγραφές, μην μπερδευόμαστε, οι τριάδες αυτές δεν είναι matrix, οι τριάδες είναι ποιος έχει φέρει ποιον. Μάλιστα. Εσύ για να γίνεις διαμάντη, τι πρέπει να κάνεις? Πρέπει να κάνεις 100 προσωπικές εγγραφές. Αυτός είναι ένας τρόπος. Ήρθε η εταιρεία και λέει τώρα, διαμάντη μπορείς να γίνεις και αν έχεις 3 πόδια, σμαράγδια 300. Τρίτος τρόπος, αν έχεις 6 πόδια, ζαφύρια 100. Αλλά εσύ πρέπει να είσαι τουλάχιστον ζαφύρι. Άρα εσύ γράφεις 20 προσωπικές εγγραφές που είναι το μίνιμουμ που χρειάζεται για να γίνεις διαμάντη και από τις 20 προσωπικές εγγραφές πιάνεις τους 6 πιο έτοιμους και τους τραβάς το ίδιο πρόγραμμα. Και κάνεις 6 ζήτα 100. 6 ζαφύρια 100, εσύ τι είσαι? Διαμάντη. Διαμάντη. Κοιτάξτε να δείτε τη μαγεία αυτού του προγράμματος. Έχει μια μαγεία η τριάδα. Εάν, ας υποθέσουμε ότι οι περισσότεροι είναι μηνιαίοι, που δεν το θέλεις αυτό. Όταν εσύ μάθεις και βγάζεις τριάδα στον καθένα, δεν ανανεώνει κατευθείαν αυτός? Αν στον ίδιο μήνα του έχεις βγάλει την τριάδα του, αυτός στο τέλος του μήνα δεν θα πληρωθεί $28? Άρα, εάν εσύ μπεις στη διαδικασία και σε κάθε έναν που γράφεις, γρήγορα, άμεσα, τον βοηθήσεις να βγάλει την τριάδα του,
ουσιαστικά αυτό έτσι και να το ανανεώσει, ό,τι και να γίνει. Γιατί θα πάρει τα λεφτά του πίσω. Η εταιρεία σου βάζει τα $28 στο back-office σου και μετά στον επόμενο μήνα τα ξαναπαίρνει. Αν λοιπόν εσύ το οδηγήσεις αυτό το πόδι σε βάθος, στα 8 επίπεδα, ουσιαστικά κλειδώνεις το πόδι, το εξασφαλίζεις. Τον αναδιπλασιασμό πώς τον εξασφαλίζεις? Την ώρα που είσαι εδώ και δουλεύεις για να πας στο βάθος, έχεις δημιουργήσει ένα group στο Facebook ή μια ομάδα στο Messenger, στο οποίο κάθε φορά που γίνονται οι κυρίες εγγραφές, τους προσθέτεις εκεί πέρα. Και εσύ τους λες, παιδιά, εγώ σήμερα θα είμαι με τον Κώστα στην Ηλιούπολη για να βγάλουμε την 30 του. Αυτός, οποιοσδήποτε από αυτούς μπορεί να έρθουν εκεί επί τόπου. Την επόμενη μέρα ανακοινώνεις. Εγώ θα είμαι στον Ταύρο με τον Νίκο για να βγάλουμε την 30 του. Το ξανανακοινώνεις. Κάποιοι, γιατί δεν θα έρχονται πάντα όλοι, αυτοί οι οποίοι θέλουν και θα καταλαβαίνουν την ταχύτητα, θα έρθουν μαζί σου και θα αρχίσουν να σε αναδιπλασιάζουν. Δεν κοιτάς στην αρχή ποιος θα σε αναδιπλασιάσει, εσύ στην αρχή το παίρνεις όλο πάνω σου. Εσύ δημιουργείς τις 25 γραφές. Εσύ οδηγείς στο βάθος. Αυτή είναι η διαφορά σε αυτό το πρόγραμμα. Εσύ πηγαίνεις στον καθένα και του λες, έλα εδώ 30. Μάλιστα, από τους 3 στον καθένα, 30. Με αυτόν τον τρόπο, μέσα σε ένα πολύ σύντομο χρονικό διάστημα, μπορεί κάποιος να γίνει διαμάντη. Δεν είναι μόνο σημαντική η τριάδα, είναι σημαντική η τριάδα γρήγορα. Ελπίζω να το εκμεταλλευτείτε όλοι και να γίνει πανικός. Καλή συνέχεια.